και να πάω από εκεί. Να πας, έλα. Πού βρισκόμαστε, για πες να θυμάσαι. Δεν ξέρεις που είσαι. Πρώτη μόνη. Κάτι για αυτό. Tobi, bleibst du mal hier noch? Λέει να κάνει τέτοιο. Να φεύγει. Σταθεροποιήσου. Was? Guck mal, stellen wir uns mal vor, es wäre ein Notfall. Und in welche Richtung glaube ich? Ja, ja. Da müsste ich jetzt erstmal überlegen. Du läufst dahin und machst hier das. Πώς δώσει να σου πει φάκια είναι. Τι έκανα. Βίντεο τέτοιο. Schaut er nicht daraus, wo die ganzen... Είμαστε σε ένα υποβρύχιο. Έλα. U9. Φανταστικό. Πολύ άνετο. Februar. Gleich ist er abgerissen. Ist aber alles langsam, warum? Έλα, κάτσε. Geht's jetzt los, Tobi? Fahren wir los, ja? Κάτσε. Κάτσε. Nee, du kannst nicht weiter durch. Tobi, setz dich doch mal da auf so einen Stuhl. Δεν ξέρω, θέλω κι εγώ στρουμφάκια είναι στη δουλειά. Und Mama, bleib mal da stehen so. Ξέραμε τι θα γυρίσουν. Πίσω. Τράβα. Zeig mal. Kann man da reingucken? Nein. Was heißt denn so? Όλα κουμπιά είναι. Wo ist denn die Scheiße hingegangen? Πατάμε. Εδώ, αυτό καταλαβαίνω. Χέζουμε εδώ. Έλα, τόση. Αχ, πω πω. Αχ, Άγγελα, είναι κλειστοφοβικά εδώ πέρα. Ναι. Δεν ξέρω ρε Άννιχεν. Να σου πω κάτι, εγώ δεν μπορώ να κλείσω τη μηχανή. Αν του δες σε μένα τώρα. Έλα πάρε. Δώσε. Αυτοί πώς τα κάνουν όλα. Βρισκόμαστε στο χώρο του κινητήρα. Η Έλληνα την κοπανάει. Πάρε Έλληνα και τη μηχανή μόλις δεις. Εμένα δεν θα βγάλεις. Και ξηκώνεις. Εντάξει. Βγες από την τρούπα. Γαμάτι παιδί, στράβα το για μία έτσι. Κάτσε ένα τέτοιο. Και να πούμε το καταπληκτικό. Σταμάτα.